Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι Παρασκευή 3 Φεβρουαρίου και σας καλωσορίζουμε στο κεντρικό αναλυτικό δελτίο ειδήσεων από την Ολυμπιακή Ραδιοφωνία Τηλεόραση. Πάμε να δούμε τα σημαντικότερα νέα της ημέρας σε τίτλους. Η τελευταία πράξη του δράματος της αεροπορικής τραγωδίας που σημειώθηκε στην Ηλία παίχτηκε στο χωριό Γρανίτη, στο κάτω νευροκόπη Δράμας. Σε κλίμα συγκίνησης και οδύνης, συγγενείς, φίλοι και σύσσωμοι πολιτική, πολιτιακή και στρατιωτική ηγεσία του τόπου οδήγησαν στην τελευταία του κατοικία τον 31χρονο χειριστή Ευστάθιο Τσιτλακίδη. 9 κατηγορίες προϊόντων προστίθενται στο καλάθι του νοικοκυριού. Παραμένουν δύσπιστοι καταναλωτές μετά και τη 14η εβδομάδα του μέτρου. Μείωσε το κόστος κατά 16% υποστηρίζει το Υπουργείο Ανάπτυξης. Λύση για τη μεταφορά των σκουπιδιών από το Ποτόκι στην Τριανταφυλιά. Ξεκινούσε λίγους μήνες να μεταφέρονται οι μπάλες απορριμμάτων με χρηματοδότηση από τα αρμόδια Υπουργεία. Τι λέει για την εξέλιξη ο Δήμαρχος Πύργου. Η τελευταία πράξη του δράματος με την πτώση του μοιραίου Φάντομ της πολεμικής μας αεροπορίας στα παγωμένα νερά του Ιωνίου γράφτηκε σήμερα στο χωριό Γρανίτης, στο κάτω νευροκόπη Δράμας. Η Ελλάδα μετά τον Μάριο Μιχαήλ Τουρούτσικα αποχαιρέτησε και τον χειριστή του αεροσκάφους Σμιναγό Ευστάθιο Τσιτλακίδη. Ο επίλογος αεροπορικής τραγωδίας γράφτηκε παρουσία της πολιτικής και πολιτιακής ηγεσίας του τόπου. Με την κηδεία του κυβερνήτη του μοιραίου Φάντομ Ευστάθιου Τσιτλακίδη γράφτηκε ο επίλογος της τραγωδίας που εκτυλίχθηκε την περασμένη Δευτέρα όταν το μαχητικό κατέπεσε στην περιοχή του Κατακόλου. Βουβός ο πόνος των οικείων του με έναν συνάδελφό του και τον αδελφό του να τον αποχαιρετούν με επικηδίους στο εσωτερικό του μικρού ιερού ναού που τελέστηκε η εξόδιος ακολουθία στη γενέτειρά του στο ορεινό χωριό Γρανίτης της Δράμας. Σήμερα θυμούμε έναν άνθρωπο εισαγωγικά, γιατί ποτέ δεν είναι ξύλο άνθρωπο. Πάντα ήσουν ένα ήρωα. Σήμερα θυμούμε την χαρίση να μην έχει προσπάθεια να καταφέρει κάποιο αυτό που θέλει με το οποιοδήποτε κόστο. Σήμερα θυμούμε αυτό που μα έδειξε στον δρόμο. Εδώ, στο ακριτικό κεφαλαίο Νευροκόπη, απέδειξε για ακόμη μια φορά ποια είναι τα ιδανικά η αξία τη πατρίδα. Απέδειξε έπρεπε την έννοια τη οικογένεια, τη συντροφιά και τη φιλία. Ήσουν και θα είσαι πάντα παράδειγμα του μήνυση. Θα βρίσκεσαι πάντα στη σκέψη μας και στη σκέψη όλων των Ελλήνων. Στάθη και Μάρη, σας αγαπούμε και σας τιμούμε ζώντες και πεθαίνοντες. Αθάνατοι. Με τον εθνικό ύμνο, τρεις πυροβολισμούς στον αέρα και με τα χειροκροτήματα του κόσμου που με δάκρυα στα μάτια φώναζε αθάνατος, ολοκληρώθηκε η τελευταία πράξη του δράματος λίγο πριν τις 2 το μεσημέρι. Στην εξόδιο ακολουθία του Ευστάθιου Τσιτλακίδη παρευρέθηκαν μεταξύ άλλων η πρόεδρος της Δημοκρατίας Κατερίνα Σακελαροπούλου και ο πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Πεχταρά μου! Της πομπής που μετέφερε τη σωρό του άτυχου Σμιναγού προπορευόταν αξιωματικός συνάδελφός του που κρατούσε το ξύφος και το πηλίκιό του και ο οποίος τον Οκτώβριο θα γινόταν κουμπάρος στο γάμο του. Τι να πω ρε παιδιά, τι να πω. Κρίμα. Έπεσε στο καθήκον. Ήταν περήφανος για αυτό που έκανε. Ήταν πολύ περήφανος. Ο πιλότης της περιοχής, αυτός πρόσεχε ουσιαστικά την περιοχή εδώ πέρα. Πετούσα από εδώ πέρα και το θαυμάζαμε και... Τον είχες δει να πετάει? Ναι. Πετούσε χαμηλά, βγαίναμε έξω από τα σπίτια για να τον δούμε και το θαυμάζαμε πολύ. Πεχταρά μου! Από το πρωί οι καμπάνες χτυπούσαν πένθυμα σε όλη την περιοχή και οι σημαίες κυματίζουν με σύστιες. Τραγική φιγούρα η μητέρα του 39χρονου πιλότου, η οποία καθώς προχωρούσε προς την εκκλησία, ψιθύριζε ψηλά και κοίταξε τον ουρανό. Η οικογένεια αποφάσισε να μοιράσει στην κηδεία μπομπονιέρες με κουφέτα και λευκά τριαντάφυλλα, καθώς ο 39χρονος πιλότος ετοιμαζόταν να παντρευτεί τη σύντροφό του Μαρία. Και
Πάμε να αλλάξουμε εντελώς θέμα, κλίμα και διάθεση. Μπορεί το καλάθι του νοικοκυριού να έχει μπει στη ζωή μας εδώ και 14 εβδομάδες. Ωστόσο, οι καταναλωτές συνεχίζουν να εμφανίζονται δύσπιστοι με το συγκεκριμένο μέτρο. Αυτό αποτυπώνεται και σε όλες τις δημοσκοπήσεις του τελευταίου διαστήματος, οι οποίες εμφανίζουν αποτελέσματα για την ακρίβεια και τη βοήθεια που προσφέρει το καλάθι στην ανάσχεσή της. Την ίδια στιγμή, το Υπουργείο Ανάπτυξης κάνει λόγο για μείωση του κόστους των αγορών κατά 16% και προσθέτει στο καλάθι του νοικοκυριού επιπλέον 9 κατηγορίες προϊόντων. Στην προσθήκη νέων κατηγοριών με προϊόντα στο καλάθι του νοικοκυριού προχωράει το Υπουργείο Ανάπτυξης, αφού από τα 51 είδη που περιλαμβάνει σήμερα, σε λίγες ημέρες θα φτάσει τα 60. Η απόφαση αυτή ήρθε μετά το γεγονός των νέων αυξήσεων στην αλυσίδα τροφίμων και σε είδη πρώτης ανάγκης που έφερε μαζί το Φεβρουάριος. Όχι πολλές. Πάντως έχει διαφορά σε ορισμένα. Σε ορισμένα είναι δηλαδή τυροκομικά, αλαντικά. Σε μακαρόνια έχει διαφορά. Δυστυχώς όχι, ακρίβεια έχει χτυπήσει στο Θεό. Προσπαθούμε νύχια και με δόντια να επιβιώσουμε. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Υπομονή και καλό κουράγιο. Τα καλάθια πώς τα χαρακτηρίζει? Δεν βλέπουμε μεγάλη διαφορά. Είναι αλήθεια, είναι μικρή διαφορά. Από εκεί και πέρα, τώρα βλέπουμε στο μέλλον, ίσως δούμε κάτι καλύτερο. Ένα από τα προϊόντα που εντάσσονται πλέον, το οποίο το τελευταίο διάστημα παρουσιάζει αυξήσεις της τάξης του 20%, είναι το μοσχαρίσιο κρέας και τα παράγωγά του. Το καλάθι του νοικοκυριού κλείνει αισίως στη 14η εβδομάδα της λειτουργίας του, με το Υπουργείο να υποστηρίζει ότι έχει συμβάλει αποφασιστικά στην ανάσχεση της ακρίβειας στο ράφι, μειώνοντας το κόστος σε αυτό το διάστημα κατά 16% και τους καταναλωτές να θεωρούν ότι στην ουσία αυτά που προσφέρει είναι ελάχιστα. Είναι κοροϊδία, πιστεύετε? Τι είναι, κοροϊδία, γιαούρτι λείπει μόνο. Οι τιμές όμως ανεβαίνουν απαρά τα καλάθια. Ναι. Κοροϊδία, μάνα μου. Κοροϊδία, μας κοροϊδεύουνε. Βλέπετε διαφορές στις τιμές με τα καλάθια? Δεν βλέπεις. Μεγάλες διαφορές. Συντάξεις όμως δεν ανεβαίνουν, κοροϊδεύουν. Έτοιμοι για να πάμε να τους ψηφίσουμε. Η αποτελεσματικότητα του μέτρου αποτέλεσε και ερώτηση σε έρευνα της κοινής γνώμης από την εταιρεία Mark. Συγκεκριμένα, οι πολίτες κλήθηκαν να απαντήσουν αν το καλάθι του νοικοκυριού έχει συμβάλει στη συγκράτηση των τιμών, με το 70% να λέει όχι ή μάλλον όχι και το 27,3% να απαντάει ναι και μάλλον ναι. Θα μπορούσες να το πεις και κοροϊδία, αλλά κάτι είναι από το τίποτα, κάτι είναι γι' αυτό. Όσο πάει και θα κρυβαίνει τα καλάθια των νοικοκυριών. Πολύ δύσκολα, κρυβαίνουν πολύ και θα κρυβαίνουν 30% λέει όπου να είναι. Και από το καλάθι του νοικοκυριού και τις εξελίξεις να βάλουμε στην εξίσωση και τα καύσιμα, εκεί όπου το πεδίο των τιμών χαρακτηρίζεται από συνεχή αστάθεια. Οι διακυμάνσεις ανησυχούν κυρίως διότι δεν καταφέρνει να αποτυπωθεί μια ουσιαστική αποκλιμάκωση. Έτσι, η βενζίνη συνεχίζει να αποτελεί τον κύριο πονοκέφαλο, με τις τιμές της να θυμίζουν περισσότερο σανσέρ, γεγονός που δεν αφήνει τους καταναλωτές να ησυχάσουν. Το χαρακτηριστικό της εγχώριας αγοράς υγρών καυσίμων τις τελευταίες εβδομάδες είναι η μεγάλη μεταβλητότητα, μια και σημειώνεται από τη μία στιγμή στην άλλη αυξήσεις και αμέσως μετά μειώσεις, με δύσκολη τη διατύπωση οποιασδήποτε πρόβλεψη για το μέλλον. Είναι ενδεικτική εικόνα στα πρατήρια πως η τιμή της αμόλυβδης βενζίνης πλέον φλερτάρει με τα 2 ευρώ. Και όλοι αναρωτιούνται αν θα ξαναδούμε αυτή την κυριαρχία της τιμής σε όλα τα πρατήρια της επικράτειας. Εμείς δεν έχουμε καμία ανάμειξη σε αυτό το πράγμα. Ευτυχώς ο κόσμος το ξέρει. Δεν είναι δικό μας το θέμα. Και δεν έχουμε και δεν μπορούμε να εξηγήσουμε τώρα και ούτε μπορούμε να προβλέψουμε πάλι πώς θα εξελιχθεί το πράγμα. Δύο μοιάζουν να είναι τα γεγονότα που προκαλούν αναστάτωση και σύγχυση στους αγοραστές και πολιτές. Το πρώτο αφορά τις κυρώσεις που τίθενται σε ισχύ από τις 8 Φεβρουαρίου για τα ρωσικά προϊόντα πετρελαίου, αφενός απαγορεύονται οι εξαγωγές από τη Ρωσία προς χώρες Ευρώπης και αφετέρου οι Βρυξέλλες εξετάζουν την επιβολή ανώτατης τιμής σε προϊόντα πετρελαίου που θα πωλούνται προς τρίτες χώρες. Το δεύτερο γεγονός έχει να κάνει με το κατά πόσο η επανάκαμψη στις Κίνες αγορές θα επηρεάσει τη ζήτηση των καυσίμων. Το βασικό πράγμα είναι η φορολογία. Είναι το πιο βασικό από όλα. Αν ασχοληθούν λίγο με αυτό, και ας μην δώσει επιδόματα και να μην δώσει και τίποτα. Αν αλλάξει λίγο τη φορολογία, θα αλλάξουν και όλα προς το καλύτερο. Στην ελληνική αγορά, σύμφωνα με τα στοιχεία του Παρατηρητηρίου Υγρών Καυσίμων, η μέση τιμή έχει διαμορφωθεί στο 1,918 ευρώ ανά λίτρο. Μεγαλύτερη ήταν η αύξηση στο πετρέλαιο θέρμανσης, πολύ χαμηλότερη στο πετρέλαιο κίνησης. Πάντως, ήδη τα διελιστήρια έχουν αρχίσει να μειώνουν τις τιμές χονδρικής των καυσίμων ως αποτέλεσμα της αντίστοιχης αποκλιμάκωσης διεθνείς αγορές. Η τάση που επικρατεί τώρα τον τελευταίο καιρό είναι πτωτική. Βέβαια, υπήρχε μια περίοδος η οποία ήταν αύξουσα. Τώρα δείχνει ότι αργά αλλά σταθερά πηγαίνει προς τα κάτω και στα δύο καύσιμα, και στην αμόλυβδη και στο πετρέλαιο. Προαναγγείλαμε, έχουμε θετικές εξελίξεις για τα συσσωρευμένα απορρίμματα σε μπάλες στην περιοχή Ποτόκι του Πύργου.
οι οποίες προέκυψαν έπειτα από ραντεβού του Δημάρχου Τάκη Αντωνακόπουλου στην Αθήνα με τον Υπουργό Περιβάλλοντος, τον κύριο Κώστα Σκρέκα, τον Γενικό Γραμματέα Διαχείρισης Αποβλήτων Μανώλη Γραφάκο και τον Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Έργων και ΕΣΠΑ Δημήτρη Κάλκο. Έχουμε κοντά μας για να συζητήσουμε το θέμα αυτό και άλλα θέματα τον Δήμαρχο Πύργου, τον κύριο Τάκη Αντωνακόπουλο. Κύριε Αντωνακόπουλε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Για πάμε από αυτήν την εξέλιξη. Πότε επιτέλους θα ξεκινήσει η μεταφορά των σκουπιδιών από το Ποτόκι στο εργοστάσιο της 30 Φιλιάς? Ναι, όπως είναι γνωστό, εκεί βρίσκονται 100.000 δέματα από το 2012, δέματα στερεών αστικών απορριμμάτων, τα οποία αποτελούν πάντα μια υγειονομική βόμβα και ένα κίνδυνο ανάφλεξης με απρόβλεπτες εξελίξεις και συνέπειες στην περιοχή. Ήταν μια αυλεψία, ένας κακός χειρισμός προηγούμενων δημοτικών αρχών. Εμείς λοιπόν από την πρώτη στιγμή μεθοδικά και συστηματικά προσπαθούμε να λύσουμε το πρόβλημα. Ουσιαστικά έχουμε συμφωνήσει στη λύση με το Υπουργείο Περιβάλλοντος, με τον κύριο Γραφάκο και την πολιτική ηγεσία. Περίπου 1 εκατομμύριο είναι το κόστος της λύσης. Είναι μεταφορά στην Τριανταφυλιά. Πλέον έγινε ανάλυση. Δεν υπάρχει τοξικότητα στα υπολείμματα. Ό,τι οργανικό υπάρχει έχει εξαϊλωθεί και θα χρηματοδοτηθεί κατά το 1 τρίτο από τον Δήμο, από την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος και από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Έχουν συμφωνήσει και τα τρία μέρη. Απομένει η λογιστική τακτοποίηση των οικονομικών θεμάτων για να προχωρήσουμε. Θα μας πάρει ένα εξάμηνο για να ξεκινήσουμε? Νομίζω λιγότερο. Είναι όρημα τα πράγματα. Το είχαμε συμφωνήσει και με τον κύριο Πέτσα, ο οποίος θα έρθει κάτω στις 10 του μηνός εδώ να τιμήσει με την παρουσία τον πολιούχο της πόλης μας, Άγιο Χαράλαμπο. Δεν είναι αυλεψία. Είναι μια ορολογιακή βόμβα που δημιουργήθηκε, βεβαίως κάτω από τις συνθήκες που δημιουργήθηκε, δίπλα από τον Αλφιό και στις παρυφές της πόλης. Και γνωρίζει ο κόσμος πλέον τι σημαίνει ορολογιακή βόμβα. Το πιο απλό. Ευτυχώς που τόσα χρόνια δεν έχει πιάσει μια φωτιά εκεί πέρα. Ο κόσμος πρέπει να γνωρίζει τον κίνδυνο και να γνωρίζει ποιοι έφτιαξαν τον κίνδυνο. Γιατί όταν ο πολίτης δεν έχει μνήμη, δεν θα έχει και σωστή κρίση. Πώς σκέφτεστε να αναδείξετε τώρα αυτό το χώρο? Πώς, να γίνει ανάπλαση? Πώς θα αναδειχθεί ο χώρος? Ο χώρος θα, πλέον ότι θα γίνει και σε ένα σχετικό βάθος απόλυψη του χώματος, στα όρια του υπεδάφους, θα γίνει ανάπλαση με φύτευση δέντρων, πρασίνου, αυτό που ταιριάζει στην περιοχή. Μην ξεχνάμε ότι ο χώρος είναι και ιδιωτικός, έτσι. Για τον οποίο χώρο πληρώνουμε υψηλά ενίκεια τόσα χρόνια και έχει δίκιο ο άνθρωπος, ο ιδιοκτήτης, γιατί έχει καταληφθεί ο χώρος, έχει απαξιωθεί ο χώρος εκεί και προχτές πληρώσαμε άλλες 60.000 ευρώ στον ιδιοκτήτη με δικαστικές αποφάσεις. Δεν είναι, δηλαδή υπάρχει ένα οικονομικό κόστος σημαντικό για το Δήμο από αυτή την παράνομη εκεί εγκατάλειψη των στερεών υπολοιμάτων. Μία λεπτομέρεια και μία ερώτηση που με έκαναν σήμερα και δεν ήξερα να απαντήσω. Ο Δήμος Πύργου λαμβάνει χρήματα για τη μεταφορά στο εργοστάσιο. Ωστόσο, οι Δήμοι πληρώνουν για τα απορρίμματα που μεταφέρουν στο εργοστάσιο. Για αυτά τα απορρίμματα θα πληρώσει ο Δήμος? Για αυτά τα που είναι στο Ποτόκι? Ναι. Είπαμε το 1 τρίτο. Αυτό είναι τρίτο θα πληρωθεί από το Δήμο Πύργου. Θα πληρώσουμε. Δεν λύνεις πρόβλημα χωρίς να πληρώσεις. Θα πληρώσουμε το 1 τρίτο, διότι από τα χρήματα που έχουμε, η ράξη των δαπανών πρέπει να είναι τέτοια που να έχει τη μέγιστη απόδοση στον τόπο. Ο κίνδυνος αυτός είναι ο πρώτος κίνδυνος στην περιοχή μας. Πρέπει να εκλείψει, πρέπει να αφανιστεί, πρέπει να αντιμετωπιστεί. Δεν μπορεί να είμαστε παρατηρητές. Δυστυχώς δηλαδή τα διπλοπληρώνουμε αυτά τα σκουπίδια. Ναι, γιατί αν συνυπολογίσεις και την κατάληψη που πληρώνουμε στην έκταση και τη μεγάλη, είναι ακριβά και τα σκουπίδια. Και το κόστος τότε για να μεταφερθούν και να γίνουν οι μπάλες, ίσως και να τα τριπλοπληρώνουμε, Δήμαρχε. Και όλα αυτά είναι το πληρώνουμε. Τα μεγάλα προβλήματα κοστίζουν. Δυστυχώς. Λοιπόν, για πάμε στο άλλο μεγάλο θέμα των ημερών. Είδαμε πριν από λίγα 24 ώρα την παρέτηση του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου, του κ. Νόντα Κυριαζή. Και βεβαίως και το έγγραφο που ακολούθησε με την ανεξαρτητοποίηση του ίδιου και δύο ακόμα δημοτικών συμβούλων. Την Κυριακή έχετε τις δημερεσίες προκειμένου να εκλέξετε τον νέο πρόεδρο. Καταρχήν, να μας πείτε την είδηση, ποιος θα είναι ο πρόεδρος? Πρώτον, να σας πω για την παρέτηση του κυρίου Κυριαζή. Δεν ήταν ακριβώς παρέτηση. Του είχα υποδείξει εδώ και καιρό με την
απαράδεκτη συμπεριφορά που έδειχνε στους συναδέλφους, στους δημοτικούς συμβούλους και στην παράταξη, διότι ουσιαστικά είχε συμπήξει μέτωπο υπονόμευσης με κύκλους της αντιπολίτευσης, υπονομεύοντας θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο, καθυστερώντας την παραγωγή έργου του Δημοτικού Συμβουλίου και του Δήμου. Ήταν απαράδεκτη συμπεριφορά του και του είχα, κατά τον πιο δημόσιο τρόπο, του είχα υποδείξει να αποχωρήσει από την παράταξη. Δεν το έκανε, διότι είχε τα ωφέλη του, το μισθό, δεν ξέρω τι άλλο, και ίσως και τη θέση μέσω της οποίας υπονόμευε το Δήμο. Αλλά όταν είδε τη σύμπραξη πλέον, ότι γίναμε περισσότεροι από όσοι είμαστε στην αρχή, έτσι, ως παράταξη πλέον, νέα που προέκυψε, έχουμε περισσότερους συμβούλους από ό,τι είχαμε στην αρχή της εκκίνησης της θητείας μας. Σου λέει, τώρα θα με διαγράψουν. Ποιούμενο στην ανάγκη φιλοτιμία, στρίβει για τις παραιτήσεις. Αυτό έγινε πολύ απλό. Και βέβαια, αφού ήθελε να εξαρτητοποιηθεί, εάν δήλωνε ανεξάρτητος πρώτης παραίτησης, πάλι έχανε τη θέση του, διότι όταν ανεξαρτητοποιείσαι, χάνεις τη θέση την οποία κατέχεις όταν σε έχει προτείνει παράταξη. Ο κύριος Κυριαζής εξελέγει δημοτικός σύμβουλος μαζί μας, αλλά ήταν πρόταση δικιά μου και της παράταξης, όπως ορίζει ο νόμος ρητά, ότι ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου είναι απόφαση της παράταξης του Δημάρχου. Έτσι λοιπόν τον τιμήσαμε, αλλά δυστυχώς ο κύριος Κυριαζής δεν τίμησε τη θέση του. Πρώτη φορά του δόθηκε μια ευκαιρία να πάρει αξίωμα στην πόλη και τα έκανε θάλασσα στην κυριολεξία. Δεν τίμησε κανέναν, προσέβαλε την παράταξη, προσέβαλε συναδέλφους, έκανε πολλά λάθη, υπονόμευσε το έργο του Δήμου, συνέβαλε σε καθυστερήσεις της πορείας των έργων, όπως τώρα βιώνουμε μια καθυστέρηση 3 εβδομάδων. Και όλα αυτά, δεν ξέρω για ποιο λόγο, εμένα πάντως η διαφωνία μας ήταν κάποια στιγμή όταν μου ζήτησε να τον κάνω από πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου αντιδήμαρχο, δηλαδή για τα οικονομικά, από 700 ευρώ να παίρνει 1.300, αυτό ήταν το ζήτημα, πριν αρκετούς μήνες. Αλλά εγώ τηρώ το λόγο μου, μου είχε ζητήσει προεκλογικά πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, δηλαδή είχε καπαρώσει τη θέση, και αυτό δεν είναι τόσο δίκαιο για όλους τους άλλους Δημοτικούς Συμβούλους, αλλά είχε γίνει και αυτό, να τα λέμε. Αυτό μου ζήτησε, αυτό του έδωσα, ήταν ο δεύτερος στη τάξη στο Δήμο, δεν το τίμησε, δεν το εκτίμησε και βεβαίως νομίζω ο καθένας έχει μια διαδρομή. Κύριος, είναι λίγο σκληρά όλα αυτά που λέτε. Να τώρα, σας για πω, είναι αλήθεια, είναι αλήθεια. Η αλήθεια είναι αυτή. Και προκαλώ. Είναι ψέμα ότι ο κύριος Κυριαζής έκανε τα ίδια στον κύριο Παρασκευόπουλο πριν στις εκλογές του 2010, ότι τα ίδια έλεγε για την παράταξη του Παρασκευόπουλου τότε και τους άλλους εκεί, τον κύριο Κανή, και προσπαθούσε να φτιάξει παράταξη και δεν μπόρεσε να φτιάξει. Δεν έκανε τα ίδια στον κύριο Καφύρα όταν είχε εκλεγεί νομαρχιακός σύμβουλος και ήθελε να γίνει πρόεδρος του Νομαρχιακού Συμβουλίου του 2006, τότε δεν τον έκαναν και έκαναν τον κύριο Δημουλιά και τα ίδια έκανε παντού. Αν ήταν έτσι, γιατί επιλέξατε το 19 να είναι μαζί σας? Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι οι άνθρωποι βελτιώνονται, αλλά κάποιοι δυστυχώς επιδεινώνονται. Πάντα δίνουμε ευκαιρία στους ανθρώπους. Είμαι από αυτούς που δεν είμαι εγώ ο κριτής, ο αυστηρός, ουδής αναμάρτητος. Δικαιούται να κάνει τα λάθη του. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που αντί να βελτιώνονται, επιδεινώνονται. Ο κ. Κυριαζής είναι σε αυτήν την κατηγορία. Τι να κάνουμε. Έδειξε το χειρότερο εαυτό του στο τέλος. Φύλαγε την έκπληξη για το τέλος. Και ξέρετε ποια είναι η ειρωνία. Με αυτούς που πήγαινε και συνεργαζόταν για να υπονομεύσει το δήμαρχο που τον έκανε πρόεδρο στο Δημοτικό Συμβούλιο, αυτοί του είχαν σκάψει το λάκκο το 2006. Κύριος Κυριαζής κατέβηκε το 2002 για δήμαρχο στον Πύργο. Τον στηρίξαμε όλες τις δυνάμεις. Ο πατέρας μου ήταν υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος και εξελέγει. Ήμουν βουλευτής, τον στήριξα. Οι υπόλοιποι όμως στην παραταξή του που εξελέγησαν τον υπονόμευσαν και το 2006 στηρίξαμε σαν βουλευτής τον κύριο Κανή. Πήρε το χρήσμα ο κύριος Κανής με απόφαση των κομματικών οργάνων του ΠΑΣΟΚ. Ήταν η εποχή με τα χρήσματα τότε. Και μετά μας κρύφτηκε ο κύριος Κανής. Άλλη περίπτωση κι αυτή. Κρύφτηκε, πήρε το χρήσμα και εξαφανίστηκε 3 μέρες. Και αναγκαστήκαμε και στήριξε τον Πασόκ τον κύριο Παρασκευόπουλο τότε ως λύση ανάγκης, διότι τότε είχαμε κάνει γκάλοπ και ο κύριος Κυριαζής ήταν τελευταίος στα γκάλοπ το 2006. Να τα λέμε αυτά. Αυτές είναι αλήθειες. Δεν βολεύουν, αλλά στα ψέματα κρύβονται κάποιοι. Εμείς προτάσουμε τις αλήθειες, γιατί πρέπει να είμαστε η κοινωνία να ξέρει τι γίνεται. Μήπως όλες αυτές οι κόντρες που έχουν ανοίξει και η όξυνση. Δεν υπάρχουν κόντρες, α πούμε, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Η όξυνση του κλίματος, να τελειώσω την ερώτηση. Ναι. Μήπως επισκιάζει το έργο που εκτελεί η Δημοτική Αρχή? Καθόλου δεν επισκιάζει, είναι πυροτεχνήματα στιγμιαία, διότι εμείς υποδείξαμε τον δρόμο εξόδου και σε άλλους, οι οποίοι τελικά δεν έπιασαν. Άλλος και ο Γενόπουλος, για παράδειγμα, ένα καλό παιδί που δουλεύει μαζί στο νοσοκομείο, το έργο του είναι δυσδιάκριτο, δεν μπορεί να διακρίνει κανείς τι ακριβώς έκανε 3,5 χρόνια, από τα οποία περίπου πήρε 50.000 ευρώ από το Δήμο σε μισθούς. Τι ακριβώς έκανε? Λίγο πριν, 6 μήνες πριν τη λήξη της θητείας, ανακάλυψε και αυτός ότι έχει διαφωνίες, διότι προφανώς ο αδερφός του είναι ειδικός συνεργάτης σε βουλευτή άλλων και παίζονται κάποια παιχνίδια. Ακούστε εδώ, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Υπάρχουν άνθρωποι που ήταν αμήλυτοι στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν μίλησαν ποτέ, δεν διακρίθηκαν για καμία δράση τους και ήρθαν στη λογική μιας μικροπολιτικής
ενός κουτσομπολιού να βάλουν μεγάλα θέματα. Δεν είναι έτσι. Δεν άντεξαν, ξέρετε κάποιοι. Είναι και προτάριδες, δεν ξέρουν, δεν αντέχουν στα σοβαρά θέματα. Δεν αντέχουν και υποχωρούν. Καλό είναι βέβαια να μην προσπαθούν να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα. Εμείς λοιπόν αυτή την ώρα είμαστε περισσότεροι από όσους ξεκινήσαμε. Κάναμε σύμπραξη. Είμαστε 10 δημοτικοί σύμβουλοι. Έτσι. Έχει γίνει επισήμως η σύμπραξη, δηλαδή έχει ολοκληρωθεί και στα χαρτιά αυτό, ενώ θα μπορέσουν να ψηφίσουν. Στην πράξη, βέβαια. Δημιουργήσαμε νέα παράταξη. Ακούστε εδώ να σου πω κάτι. Όπως έλεγε ο νόμος δηλαδή στην αρχή. Ο Δήμαρχος εκλέχθηκε τη δεύτερη Κυριακή. Δηλαδή, εγώ ο Δήμαρχος. Απευθείας στο λαό πήγαν δύο πρόσωπα. Ή ο ένας ή ο άλλος. Για να τελειώνουμε κάπου, τι κάνει ο καθένας σε αυτή την εκλογική διαδικασία και πόσο μετράει. Πήγαμε δύο πρόσωπα. Οι σύμβουλοι βγήκαν την πρώτη Κυριακή. Τη δεύτερη Κυριακή στην Παλέστρα ήταν δύο. Και κερδίσαμε με το 70% του κόσμου. Αυτή είναι η ιστορία όλη. Και να σας πω και την πρώτη Κυριακή τι συνέβη. Για να τελειώνουμε κάπου. Ότι 2.500 ψηφοδέλτια που πήρε παραταξή μου ήταν χωρίς σταυρό. Και να σου πω και κάτι άλλο από την επεξεργασία. Ελάχιστα ήταν τα μονόσταυρα. Λοιπόν, κάποιοι ασκατεύουν από τα καλάμια. Εντάξει, ας καβαλίζουν τα καλάμια. Πρώτη φορά τους δόθηκε ευκαιρία. Τους πήραμε στην πλάτη μας. Δεν θα μας δαγκώσουν κιόλας, σαν το Σκορπιό. Δεν θα μας καρφώσουν το κεντρί. Εντάξει, αυτό είναι πολύ μικρή να το κάνουν διάφοροι. Έχουμε τρόπο λοιπόν. Εμείς είμαστε παραπάνω. Ούτε κάποιοι άλλοι ειδικοί συνεργάτες που ήρθαν στο Δήμο μετά τις εκλογές. Υπάρχουν και περιπτώσεις που στις προεκλογικές κινήσεις πήγαιναν παντού, γύρω-γύρω όλοι. Και την πρώτη και δεύτερη Κυριακή, από εδώ από εκεί, έτσι γενικώς. Για πάμε λίγο, γιατί είστε χυμαρόδης, να μην επισκιάσουμε και εμείς τα έργα όμως. Πάμε στα έργα, να μιλήσουμε και για τα αυτό. Είναι σοβαρό. Όχι, το λέω τώρα, διότι είμαστε σε μια επικαιρότητα που πρέπει να διευκρινιστούν τα πράγματα. Πείτε μου, ποιος θα είναι πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, λοιπόν. Ο πρόεδρος ήταν ο Γιάννης Παπαδημητρίου, ο δικηγόρος. Ωραία, λοιπόν, πάμε τώρα. Λέω λοιπόν, για να τελειώνουμε κάπου, ναι, ότι ακόμα και για τους μισθωτούς που πήραμε μετά τις εκλογές. Διότι υπάρχει και πρόσωπο το οποίο ήρθε μετά τις εκλογές στο γραφείο και του δώσαμε εμείς τη θέση να κάνει κάποια δουλειά. Τα λέω αυτά διότι πρέπει ο κόσμος να κρίνει συμπεριφορές και να κρίνει τα πράγματα όπως είναι, όχι όπως τα παρουσιάζουν κάποιοι. Υπάρχουν πρόσωπα λοιπόν που τους δώσαμε εισόδημα, μεροκάματο και τους θέλαμε για συνεργάτες να κάνουν κάποια δουλειά. Οι οποίοι δεν είναι πολιτικά πρόσωπα, ούτε βοήθησαν πολιτικά πριν από τις εκλογές. Αυτά για να μην παρεξηγούν κάποιοι τους ρόλους ή κάποιοι στην κοινωνία άλλα πράγματα. Εμείς παρόλα αυτά τα ξεπερνάμε αυτά. Κάναμε τη σύμπραξη με δύο παρατάξεις. Οι παρατάξεις έχουν ψήφους. Οι σύμβουλοι έχουν σταυρούς που παίρνουν από την παράταξη την οποία είναι. Μην ξεχνάμε ότι βάζουμε 4 σταυρούς όταν ψηφίζουμε. Δεν βάζουμε έναν. Έτσι γιατί νομίζουν κάποιοι ότι έχουν πάει να τους βάλει ψηφοφόρους και τους πηγαίνουν από εδώ και από εκεί. Δεν είναι έτσι ο κόσμος. Μην προσβάλλουν τον κόσμο. Ή άλλος ότι έχει μια ατζέντα με 3.000 τηλέφωνα και τα πάει και τα φέρνει. Δεν είναι έτσι ο κόσμος ο πολίτης. Είναι άνθρωποι. Είναι κρίσεις. Είναι πνεύματα. Έτσι είναι πολίτες. Δεν είναι πράγματα. Δεν είναι κοπάδια. Για πάμε να συνεχίσουμε πρόβατα, λίγο έτσι, με το θέμα που ξεκινήσαμε. Ολοκληρώνεται πριν την ώρα του το έργο που έχει ξεκινήσει στο κλειστό. Και μια σειρά από πράγμα, άλλα έργα. Άλλο, στο εδώ Δήμο. Υπήρξαν τα κροκοδίλια δάκρυα και κάποιες κασάνδρες από την αρχή ότι δεν θα γίνει το έργο. Αυτοί ξέρουν όλες των καφενείων που τα ξέρουν όλα. Α πούμε και έχουν μια πληροφορία και τα ξέρουν. Διαψεύδονται για άλλη μια φορά. Θα βαρεθούν να τους διαψεύδουμε. Έτσι. Το έργο αυτό θα γίνει πολύ πιο σύντομα. Πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό έργο. Το κλειστό ήταν κλειστό στην κυριολεξία για 5 χρόνια. Έτσι, το είχε στερηθεί η νέα γενιά. Σε χρόνο ρεκόρ εκπονήσαμε μελέτη. Το εντάξαμε χρηματοδοτικά στο φιλόδημο, πρόγραμμα φιλόδημο του Υπουργείου Ιστορικών. Δημοπρατήσαμε, διότι αυτά θέλουν κάποιο χρόνο. Σε εποχές περίεργες, μην το ξεχνάνε αυτό κάποιοι. Ζήσαμε μια τετραετία μοναδική. 2 χρόνια καραντίνα. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Κολυμβητήριο σε αυτή τη διετία θα αποκτήσει ο πύργος. Τι είπατε? Σε αυτή σας τη θητεία κολυμβητήριο θα αποκτήσει ο πύργος. Σε αυτή μας θητεία το κολυμβητήριο θα υλοποιείται. Εμείς, κοιτάξτε, δεν είχαμε ένα ραβδάκι μαγικό να χτυπήσουμε. Σίγουρα, να γίνουν Harry Potter στην Αυτοδίκηση δεν υπάρχει. Εμείς κάναμε το εξής. Δουλεύουμε συστηματικά. Το κολυμβητήριο το παραλάβαμε μια εργολαβία 200.000 ευρώ που δεν έφτανε ούτε για τις μάντρες, για τους τοίχους. Το εγκατέλειψε ο εργολάβος, εκπονήσαμε μελέτη 850.000 ευρώ, εντάξαμε το έργο στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων της περιφέρειας, το δημοπρατήσαμε. Είχε προβλήματα η δημοπράτηση διότι υπήρχαν μεγάλες αποκλίσεις στις τιμές των μελετών και στις τιμές πραγματικές όταν βγήκε ο ανάδοχος. Πράξαμε αυτά που λέει ο νόμος, συμφωνήσαμε και βγήκε ο ανάδοχος που είναι ο κ. Δηλάρης, ικανός εργολάβος της περιοχής και ξεκινάει και αυτό το έργο. Παράλληλα να πω, ξεκίνησε το έργο στην Αγία Βαρβάρα, 600.000 ευρώ ανάπλαση, γήπεδα ανοιχτά, μπάσκετ, βόλεϊ και μπάτμιντον και όλα αυτά και χώρος αναψυχής.
Και βεβαίως εγκαταστάθηκε και θα ξεκινήσει ο εργολάβος. Να κλείσει λίγο καιρός, να βελτιωθεί, γιατί ασφαλτικά με πάγο και βροχές δεν πέφτουνε. Άλλο ένα έργο, ένα 200 προϋπολογισμένο, 1.200 εκατομμύρια. Αφορά το δρόμο από Σπιάτζα μέχρι Μούτελη, στο Καταράχη, στο Κατσικάρι, στον ΟΑΕΔ, μέσα στον πύργο. Και ολοκληρώνονται τα έργα του 1.400 με την Αγίου Γεωργίου και μέρος της Γκορτινίας. Και προχωράμε στη δημοπράτηση ενός μεγάλου έργου 1.500 στην ανατολική πλευρά της πόλης, όπου ξεκινάμε από την πλατεία Νικάκη, που θα μετονομαστεί σε πλατεία Μίκη Θεοδωράκη, αυτό δημοπρατείται τώρα, και φτάνουμε στην Ολυμπίων. Ανατολική πλευρά της πόλης ολοκληρώνεται η αγορά του κτηρίου της παλιάς νομαρχίας, με στόχο να πάνε υπηρεσίες εκεί. Και επίσης ολοκληρώνεται η αγορά, διότι εδώ ήταν οι καθυστερήσεις που έκανε ο κύριος Κυριαζής, καθοριστικές για τα κτίρια αυτά. Διότι ως μέλος της Επιτροπής Κρίσης Καταλληλότητας των Κτηρίων καθυστερούσε τη λειτουργία της Επιτροπής σκόπιμα να μην προχωρήσουν διαδικασίες. Μάλιστα. Είναι πολύ εύκολοι κάποιοι να τους απαξιώσουμε εντελώς. Δεν είναι δουλειά μας αυτή όμως. Αν όμως προκαλούν, θα παίρνουν τις απαντήσεις. Εμείς λοιπόν τι κάναμε. Τελευταία φράση, έχουμε ένα λεπτό, θα μας κόψουν. Κάναμε τη σύμπραξη λοιπόν με την παράταξη του Γιάννη του Αργυρόπουλου, με την παράταξη του Γιάννη του Πλεμένου και ήρθε και ο κύριος Φραγκαντώνης. Είμαστε περισσότεροι από όσους ξεκινήσαμε. Αυτό είναι το μήνυμα. Είμαστε δυνατότεροι, περισσότεροι. Ξεκαθάρισε το τοπίο. Είμαστε υπέρ των καθαρών λύσεων. Δεν θέλουμε ουρές και βαρύδια, ούτε πιστοφαρείς δυνάμεις, ούτε υπονομεύσεις, ούτε πέμπτη φάλαγγα. Είμαστε καθαροί στις διαδικασίες. Αυτό κάναμε και προχωράμε. Με γνώμονα το συμφέρον της πόλης, έργα που γίνονται παντού σε όλο το Δήμο, παντού γίνονται έργα. Γίνονται στο Μαλαπάση πλατεία, γίνονται στα Βιτινέικα που ξεκινάει η πλατεία, στο βουνό του Κατακόλου 400.000 ευρώ αντιστήριξης και μικρά έργα παντού. Γίνονται έργα που δεν είχαν γίνει για πάρα πολλά χρόνια. Αυτή είναι η διαφορά μας. Παράλληλα, ασχολούμαστε με την κοινωνική πολιτική. Σήμερα υπογράψαμε για τα Special Olympics στην περιοχή. Έχουμε κάνει μια σειρά από μεγάλα προγράμματα κοινωνικής πολιτικής. Στηρίζουμε τα δύναμα στρώματα. Με τον αθλητισμό, υπέρ του μαζικού αθλητισμού, ένα σωρό run και events τα οποία ουσιαστικά με τον αθλητισμό. Και στον πολιτισμό, η μεγάλη έκρηξη θα γίνει της ψυχαγωγίας με το καρναβάλι στα πλαίσια ενός ευπρεπούς αποκριάτικου λοιπόν γεγονότος, το οποίο θα γίνει σύντομα. Μένουμε αυτή είναι η διαφορά μας με το παρελθόν. Θέλουμε πολίτες χαμογελαστούς, πολίτες να συμμετέχουν. Θέλουμε καθαρή πόλη που το κάναμε, μια πόλη πολύ καθαρή με φθηνότερα σκουπίδια, γιατί καταργήσαμε πολλά τέλη όπως και το τέλος ερημάνου στο νερό. Ό,τι έχουμε πει, τα περισσότερα είμαστε συνεπείς, τα έχουμε πράξει. Διαφάνεια, δικαιωνόμαστε παντού όπου προσφεύγουν κατά της αυτοδιοίκησης, σε δικαστήρια, σε αρχές, δικαιωνόμαστε παντού. Δυστυχώς θα κουραστούν να διαψεύδονται. Και στέλνουμε ένα μήνυμα. Ματαιοπονούν όσοι νομίζουν ότι θα μπλοκάρουν και το έργο της αυτοδιοίκησης. Είναι τόσο η δυναμική που έχουμε, η μεθοδικότητα και το δίκαιο που έχουμε, που δεν μπορεί κανείς να σταματήσει αυτά τα έργα. Κάποιοι έχουν κρυθεί στο παρελθόν. Μην επιμένουν να προκαλούν. Όσο οι μνήμες έρχονται στο παρόν, τόσο ο κόσμος θα τους γυρίζει την πλάτη. Μάλιστα. Δήμαρχε, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να περάσουμε τώρα στα αγροτικά θέματα, καθώς σε φάση δημοπράτησης βρίσκεται πλέον ένα από τα μεγαλύτερα έργα υπογειοποίησης στην Ηλία και μιλάμε για το αραδευτικό δίκτυο της Γαστούνης, με τις εξυπηρετούμενες εκτάσεις να υπολογίζονται περίπου στις 20.000 στρέμματα. Με τη διαδικασία αυτή μπαίνει οριστικό τέλος ένα πρόβλημα δεκαετιών των αγροτών του κάμπου της Ηλίας, με το έργο να ξεπερνάει τα 17 εκατομμύρια ευρώ. Ένα από τα μεγαλύτερα έργα για τον ηλιακό κάμπο και τον αγροτικό κόσμο της Ηλίας δημοπρατείται άμεσα από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Πρόκειται για το έργο υπογειοποίησης του αρδευτικού δικτύου του ΤΕΒ Γαστούνης με προϋπολογισμό 17.232.000 ευρώ και το οποίο χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020 με συγχρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάπτυξης. Τεράστιο έργο, η υπογειοποίηση του αρδευτικού δικτύου του ΤΕΒ Γαστούνης είναι, όπως είπαμε, από τα μεγαλύτερα έργα που έχουν γίνει στον ηλιακό κάμπο και ωφελούν τον αγροτικό κόσμο του νομού. Εδώ πρέπει να επισημάνω τις άοπνες προσπάθειες της δραστήριας διοίκησης του ΤΕΒ Γαστούνης και του Προέδρου του Δημήτρη Κουλούρη, που παίρνει επιτέλους σάρκα και οστά αυτό το ιδιαίτερα σημαντικό έργο. Και είναι άξιοι επένου όλοι εκείνοι που έχουν βοηθήσει στην εκτέλεση αυτού του έργου. Σύμφωνα με την τεχνική περιγραφή του έργου, το επιφανειακό αρδευτικό δίκτυο της περιοχής θα υπογειοποιηθεί και το νέο δίκτυο θα τροφοδοτείται με νερό μέσω δύο αντλιοστασίων. Οι εξυπηρετούμενες εκτάσεις από τα δύο νέα αρδευτικά υπόγεια δίκτυα υπολογίζονται σε περίπου 20.000 στρέμματα. Είναι γνωστά τα σοβαρά προβλήματα με το σημερινό πεπαλαιωμένο αρδευτικό δίκτυο,
και η ανάγκη εξυγχρονισμού είναι επιτακτική ανάγκη. Το δυτικό δίκτυο θα καλύπτει την περιοχή δυτικά της πόλης Γαστούνης έως τον ποταμό Πηνιό και το ανατολικό θα καλύπτει την περιοχή ανατολικά της πόλης με βόρειο όριο πάλι τον ποταμό Πηνιό και ανατολικό όριο τον Κόρυβο. Το έργο αλλάζει αισθητά τον πρωτογενή τομέα, αντιλαμβάνεται τώρα ένα υπογειοποιημένο δίκτυο, ένα σύγχρονο δίκτυο, ότι δίνει προστιθέμενη αξία και στην καλλιέργεια και στην παραγωγή. Δίνει αναπτυξιακή όθηση. Δίνει νέες, προσφέρει νέες δυνατότητες στους παραγωγούς της ΛΙΕΤ. Επιπλέον επιτυγχάνει εξοικονόμηση νερού, όπως προείπαμε για την άρδευση, αφού δεν υπάρχουν πλέον διαρροές που δυστυχώς λόγω της παλαιότητας του δικτύου, αλλά καμιά φορά και της δική μας αμέλειας, παρατηρείται. Στην πολιτική επικαιρότητα τώρα στην Πάτρα βρίσκεται σήμερα ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας, ο οποίος μίλησε πριν από λίγο σε ανοιχτή πολιτική εκδήλωση του κόμματος στο κλειστό γήπεδο του Απόλλωνα στην περιοχή της Περιβόλας. Η ΑΓΑΗ αποτελεί κεντρική στόχευση του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης σε ένα νομό που ο ΣΥΡΙΖΑ καταγράφει ιδιαίτερα υψηλά ποσοστά στις εκλογικές αναμετρήσεις της τελευταίας δεκαετίας. Στο μεταξύ, στέλεχη των δύο μεγάλων κομμάτων συγκρίνουν τα πεπραγμένα των κυβερνήσεών τους και μιλούν για το διακύβευμα των επερχόμενων εθνικών εκλογών. Η ανάδειξη της ΑΧΑΙΑ σε ένα από τα πολιτικά και εκλογικά οχυρά του ΣΥΡΙΖΑ αποτελεί το μεγάλο ζητούμενο της επίσκεψης του Αλέξη Τσίπρα σήμερα στην Πάτρα. Το στοίχημα είναι διπλό, καθώς η παρουσία του στην Αχαϊκή πρωτεύουσα έχει ως αποδέκτη τόσο την τοπική κοινωνία όσο και τη συσπήρωση του κόμματος σε μια περίοδο όπου τα μηνύματα από την περιοχή είναι τερόκλητα. Το γεγονός ότι η Πάτρα και ο νομός γενικότερα έχει αναδείξει κατά τις προηγούμενες εθνικές εκλογές τον ΣΥΡΙΖΑ σε κυρίαρχη πολιτική δύναμη, μόνο σε δρόμο στρωμένο με ροδοπέτελα δεν οδηγεί, καθώς η οργάνωση του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης στον νομό εμφανίζεται τουλάχιστον κατώτερη των προσδοκιών και σε πολλές περιπτώσεις διχοτομημένη και τριχοτομημένη. Η αίσθηση που υπάρχει σε κεντρικό επίπεδο είναι πως οι πολίτες της Αχαΐας έχουν δώσει κατ' επανάληψη αέρα στα πανιά του κόμματος της αριστεράς, αλλά αυτό σε καμία περίπτωση δεν αποθησαυρίστηκε, ενώ καταγράφεται παντελής απουσία από τους μαζικούς χώρους και άλλους χώρους παρέμβασης, με χαρακτηριστικό παράδειγμα τον πρώτο και δεύτερο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης. Το κυβέρνηση λοιπόν έχει μια κυβέρνηση που παρακολουθεί το πολιτικό σύστημα της χώρας, το δημοσιογραφικό σύστημα της χώρας, το στρατιωτικό σύστημα της χώρας, το οικονομικό σύστημα της χώρας. Αυτό είναι η κανονικότητα. Στις επόμενες εκλογές ο κόσμος καλείται να αποφασίσει αν επιθυμεί αυτό το πισωγύρισμα στο οποίο μας πηγαίνει ο ΣΥΡΙΖΑ ή αν επιθυμεί ένα πραγματικά βήμα μπροστά προς την ανάπτυξη, όπως όλοι οι δείχτες δείχνουν ότι η χώρα μας έχει τα τελευταία χρόνια. Την Κουμουνδούρου προβληματίζει ιδιαίτερα το γεγονός ότι παρά τα μεγάλα εκλογικά ποσοστά στο νομό, δεν αξιοποιήθηκε αυτή η αποδοχή, ενώ υπήρξε αδυναμία παραγωγής τοπικών αυτοδιοικητικών στελεχών, τα οποία θα μπορούσαν να σηκώσουν με αξιώσεις και ελπίδες νίκης το βάρος των επικείμενων εκλογικών αναμετρήσεων για τον Δήμο της Πάτρας και των υπόλοιπων αστικών κέντρων της Αχαΐας. Ακόμη και στις περιπτώσεις που αυτό επιχειρήθηκε, αυτό χτυπήθηκε από μέσα με τραγικά αποτελέσματα. Το πρόβλημα γίνεται ακόμα μεγαλύτερο από τη στιγμή που η έλλειψη προσώπων πρώτης γραμμής αναγκάζει τον ΣΥΡΙΖΑ στον τρίτο Δήμο της χώρας και σε μία από τις πιο νευραλγικές περιφέρειες να αναζητήσει με μανδύα την πολιτική των συνεργασιών. Για μία ακόμη φορά, σαν είδος σωτηρίας, μέσα από την στήριξη προσώπων τα οποία προέρχονται από το χώρο του Πασόκ Κινάλ, ο οποίος παρά τη μείωση της εκλογικής του δύναμης τα τελευταία χρόνια, εξακολουθεί να έχει στελέχη με προφίλ και εκτόπισμα αρκετά μεγάλου βεληνικού στην τοπική κοινωνία. Πλησιάζει τώρα το νέο μετεωρολογικό φαινόμενο με την ονομασία Μπάρμπαρα, το οποίο θα φέρει σε ολόκληρη την επικράτεια σημαντική πτώση θερμοκρασίας, ενώ χιονοπτώσεις θα σημειωθούν και σε χαμηλότερα υψόμετρα. Πάμε στον προγνώστη καιρού Νικόλο Σερέτη να μας ενημερώσει για τις προβλέψεις του Σαββατοκύριακου, που τουλάχιστον σε επίπεδο βαριάς κακοκαιρίας δεν αναμένεται να πλήξει τη Δυτική Ελλάδα. Κύριε Σερέτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τι μας φέρνει η κακοκαιρία Μπάρμπαρα? Η κακοκαιρία Μπάρμπαρα είναι μια ψυχρή εισβολή, η πρώτη έντονη ψυχρή εισβολή του φετινού χειμώνα, η οποία, να δώσουμε έτσι ένα γενικό πλαίσιο, καταρχάς θα φέρει αρκετά χιόνια σε περιοχές Αττικής, του Αιγαίου, της Ανατολικής Θεσσαλίας και της Ανατολικής Θερεάς. Εκεί θα αναμένουμε αρκετά μεγάλα ύψη χιονιού, ενώ θα το στρώσει και στο κέντρο της Αθηναϊκής πρωτεύουσας, όπως δείχνουν τα τελευταία στοιχεία. Φοβόμαστε για την Αττική Οδό? Από ό,τι φαίνεται, ναι, γιατί επειδή η Αττική Οδός βρίσκεται σε ένα υψόμετρο γύρω στα 250 με 300 μέτρα, αναμένουμε εκεί γύρω στα 10 με 15 εκατοστά τουλάχιστον χιονόστρωση κατά τη διάρκεια των βραδιών ωρών της Κυριακής και της Δευτέρας, θα έλεγα. Εκεί είναι το πιο κρίσιμο σημείο, πιο νευραλγικό σημείο για την περιοχή αυτή. Ας ελπίσουμε να δείξει την απαιτούμενη σοβαρότητα σε σχέση με τα περσινά που είχαμε, η πολιτική προστασία τουλάχιστον, να μην αποκλειστεί ολόκληρη η Αθήνα, ολόκληρο το Λεκανοπέδιο.
από την χιονόπτωση, αν τελικά υπάρξει. Πείτε μας λίγο τι θα συμβεί στη Δυτική Ελλάδα και σε ποιες περιοχές θα έχουμε προβλήματα από την κακοκαιρία και βεβαίως φαντάζομαι θα έχουμε χιονοπτώσεις, αλλά θα είναι και σε πιο χαμηλά υψόμετρα. Η Δυτική Ελλάδα, όπως συμβαίνει σε περισσότερες περιπτώσεις των τυχερών κυβολών, επηρεάζεται έτσι από λιγότερο, θα έλεγα, από την Δυτική Ανατολική, καθώς η κυροσυρά της πίνης δεν αφήνει, έτσι να το πούμε απλά, τις πολιτικές μάζες να έρθουν ατόφιες προς την περιοχή μας. Όμως, αναμένουμε καταρχάς αύριο Σάββατο ένα τοπικό πέρασμα από βροχοπτώσεις στην περιοχή της Δυτικής Ελλάδας και της Ηλίας και της Αχαΐας, γενικότερα της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Οι οποίες θα φεδώσουν κάποιες χιονοπτώσεις κυρίως σε ημιωρινά και ορεινά τμήματα, θα έλεγα γύρω αρχικά στα 700-800 μέτρα, ενώ υπάρχει πιθανότητα προς την αλλαγή της ημέρας προς την Κυριακή, τις νυχτερινές ώρες, να κατέβουν πρόσκαιρα κάποια φαινόμενα εκεί γύρω στα 300-400 μέτρα, θα έβαζε ένα like στο υψόμετρο, και ιδίως όσον αφορά τις τμήματα που είναι στην Πηνία, στην Δίβρη και προς το νότιο κομμάτι προς την Ανδρίτσα, κατά το νομού Ηλίας. Εκεί ενδεχομένως να έχουμε κάποιο τοπικά φαινόμενα και σε αυτά τα υψόμετρα μέσα στις νυχτερινές ώρες Κυριακής. Τι θερμοκρασίες θα έχουμε? Από εκεί και έπειτα θα βελτιωθεί, έτσι να συγκεντρώσουμε καιρό, μέσα στην Κυριακή θα βελτιωθεί ο καιρός, τα φαινόμενα θα σταματήσουν στην περιοχή μας. Και αναμένεται το επόμενο, θα έλεγα, από Κυριακή βράδυ μέχρι Παρασκευή, ένα πενθήμερο, κατά το οποίο θα έχουμε ιδιαίτερα χαμηλές θερμοκρασίες. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή, ιδιαίτερα κατά τις πρωινές ώρες και τις νυχτερινές ώρες. Αναμένουμε μηδενικά και σε παιδινές περιοχές του νομού Ηλίας και σε παιδινά τμήματα της περιφέρειας γενικότερα της Ελλάδας, με τις μέγιστες θερμοκρασίες να μην ξεπερνούν δυσκολία, θα έλεγα, του 7 με 8-9 βαθμούς. Δηλαδή θα έχουμε μονοψήφιες μέγιστες θερμοκρασίες. Άρα ιδιαίτερη προσοχή την ερχόμενη εβδομάδα όσον αφορά τον πάγο και κυρίως φαντάζομαι στις δύσκολες ώρες, τις βραδινές, τις πρώτες πρωινές. Γενικότερα τις πρωινές ώρες θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Θέλει προσοχή ιδιαίτερα από οχήματα βαρέως τύπου, τα οποία κινούνται και στο επαρχιακό δίκτυο και συνδέουν έτσι περιοχές απομακρυσμένες και ορεινές. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή κατά τη διάρκεια των νυχτερινών και πρώτων πρωινών ώρων, γιατί ο παγετός και θα ισχυρός παγετός μάλιστα θεωρείται δεδομένος κατά τη γνώμη μου για το επόμενο 5 με 6 μέρες. Τώρα ξέρω ότι είναι λίγο μακριά, αλλά μπαίνω στον πειρασμό να ρωτήσω. Έχουμε μια πρόβλεψη για το τριήμερο της αποκριάς και της καθαράς Δευτέρας? Αν λάβουμε υπόψη μας ότι υπάρχει έτσι ένας άγραφος νόμος στον καιρό, ότι ένα μοτίβο συγκεκριμένο διαρκεί περίπου γύρω στις 2-3 εβδομάδες. Δηλαδή έχουμε τώρα το μοτίβο το οποίο έχουμε ήταν ανατολική χώρα όσον αφορά τα φαινόμενα και με το πολύ κρύο κτλ. Το οποίο φαίνεται να διαρκεί μέχρι και περίπου τα μέσα του μήνα προς το τέλος του δεύτερου δεκαημέρου. Δηλαδή φαίνεται να επανερχόμαστε σε έτσι πιο φυσιολογικές θερμοκρασίες προς το τέλος του μήνα, γιατί και να ευνοείται λίγο η κίνηση στο τρίμερο αυτό. Μάλιστα, να μείνουμε σε αυτά. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σαρέτη. Εγώ ευχαριστώ. Καλό βράδυ και προσοχή στους δρόμους και θα περάσει και αυτό. Βεβαίως και θα περάσει. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Πάμε, κυρίες και κύριοι, να γυρίσουμε σελίδα στο δελτίο μας, να γυρίσουμε πάλι στην Ηλία. Μέχρι τα μέσα του 2025 ο νομός θα είναι από τους πρώτους της χώρας που θα διαθέτει και τοπικά πολεοδομικά σχέδια, αλλά και ένα συνολικό ειδικό σχέδιο. Με τα πολεοδομικά σχέδια λύνονται κρίσιμα προβλήματα που αντιμετωπίζει εδώ και δεκαετίες η χώρα μας, με βασικότερο αυτό των καταπατημένων εκτάσεων. Ειδικότερα, το ειδικό σχέδιο συμβάλλει στην πρόωθηση έργων και προγραμμάτων υπερτοπικής κλίμακας και τα τοπικά σχέδια ρυθμίζουν χρόνια χωροταξικά προβλήματα στους δήμους της περιοχής. Εξελίξεις με ανάθεση των μελετών και έγκριση των αναδόχων είχαμε στις μελέτες για τα τοπικά πολεοδομικά σχέδια που αφορούν σε δήμους της Ηλίας, αλλά και το ειδικό πολεοδομικό σχέδιο για το σύνολο του νομού. Μέσω των νέων σχεδίων ανοίγει ο δρόμος για να μπει τάξη στο χώρο, να καθοριστούν χρήσεις γης, οριδόμησης για νέες οικοδομές και τις επενδύσεις στα δίκτυα και τις υποδομές, καθώς να οριστεί και το καθεστώς προστασίας των οικολογικά ευαίσθητων συστημάτων. Παράλληλα, αντιμετωπίζεται και το κρίσιμο ζήτημα της άναρχης και αυθαιρετής δόμησης σε διάφορες περιοχές της Ηλίας. Με μεγάλη ικανοποίηση, το επιμελητήριο Ηλίας έμαθε για την ανάθεση της μελέτης των τοπικών πολεοδομικών σχεδίων στην περιοχή τη δικιά μας και βέβαια και στη συνέχεια την ανάδειξη αναδόχου για το ειδικό πολεοδομικό. Είναι μια εξέλιξη ιδιαίτερα θετική για τον τόπο, γιατί εμείς επιμένουμε ότι μεγάλη ευθύνη για την μη πρόθεση των θεμάτων της Ηλίας έχει και ύπαρξη αντίστοιχου σχεδιασμού. Και ο συγκεκριμένος πολεοδομικός σχεδιασμός
μας ικανοποιεί ιδιαίτερα. Αυτός είναι και ο λόγος που η Ηλία μέχρι τα μέσα του 2025 που θα διαθέτει και τοπικά πολεοδομικά σχέδια αλλά και συνολικά ένα ειδικό σχέδιο για τον νομό, με το οποίο θα λύνονται κρίσιμα χωρικά προβλήματα που οφείλονται σε έλλειψεις ή ανεπάρκειες του πολεοδομικού σχεδιασμού προκειμένου να αποτραπεί η δημιουργία τετελεσμένων καταστάσεων. Το ειδικό σχέδιο συμβάλλει και στην προώθηση έργων και προγραμμάτων υπερτοπικής κλίμακας ή στρατηγικής σημασίας, για τα οποία απαιτείται ειδική ρύθμιση των χρήσεων γης. Πιστεύω θα αντιμετωπιστούν θέματα όπως η ΖΟΕ, θα αντιμετωπιστούν θέματα όπως η παραθεστική κατοικία, η τουριστική εκμετάλλευση και τέτοια άλλα θέματα, τα οποία χωραίνουν για πάρα πολλά χρόνια, ουσιαστικά δεν είχε γίνει τίποτα. Και αυτό νομίζω ότι είναι και το βασικό εμπόδιο για το ότι δεν προσελκύονται παιδί στον τόπο. Είναι μια σημαντική εξέλιξη. Θα έχουμε καλή συνεργασία και με το Δήμο και με τους αντίστοιχους Δήμους, αλλά και με τους αναδόχους, να μπορέσουμε να προωθήσουμε το ταχύτερο δυνατό αυτές τις διαδικασίες. Τα τοπικά πολεοδομικά σχέδια συνιστούν το σημαντικότερο επίπεδο του πολεοδομικού σχεδιασμού της χώρας, δεδομένου ότι σε αυτό καθορίζονται οι οικιστικές περιοχές, οι περιοχές παραγωγικών και επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, οι περιοχές προστασίας, οι περιοχές με ειδικό νομικό καθεστώς, καθώς και οι περιοχές ελέγχου χρήσεων γης. Τα ειδικά πολεοδομικά σχέδια από την πλευρά τους αποτελούν αυτοτελείς εξειδικευμένες πολεοδομικές μελέτες, οι οποίες εκπονούνται ανεξάρτητα από τις μελέτες των τοπικών σχεδίων. Όταν συντρέχουν οι δικηλόγοι, ή διαπιστώνονται προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Πιστεύουμε ότι σε σύντομο διάστημα θα είμαστε στις θέσεις να διατυπώσουμε επακριβώς τις θέσεις μας στους αυτούς τους σχεδιασμούς, οι οποίοι είναι το μεγάλο έλλειμμα της Ηλίας. Μαζί με την προετοιμαζόμενη μελέτη της διανέωσης που θα δώσει ολοκληρωμένη προσέγγιση των θεμάτων της Ηλίας, πιστεύω ότι η Ηλία πρέπει να κοιτάει θετικά, γιατί δεν είναι μόνο τα έργα υποδομής, αλλά είναι και οι αδυναμίες και οι συγκρούσεις, οι οποίες υπάρχουν με διάφορους περιορισμούς όπως η ΖΟΕ, ο Παρισιακός, Natura και αυτά τα πράγματα. Πιστεύω ότι όλα αυτά θα μπουν σε μια τάξη. Οι επενδύσεις στην Ηλία θα έχουν ένα καλύτερο πρόσωπο σε επίπεδο τοπικού σχεδιασμού να αντιμετωπίσουν τα θέματα. Επιστρέφουμε κυρίες και κύριοι στην κανονική ροή του δελτίου μας και πάμε και πάλι στην Πάτρα, καθώς ο εφιάλτης της ανεργίας για 500 εργαζόμενους στα τρία μεγάλα νοσηλευτικά ιδρύματα της περιοχής πλανάται πάνω από το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ρίου, το Νοσοκομείο Γιος Ανδρέας και το Καραμανδάνιο Νοσοκομείο Παίδων, αφού λήγουν οι συμβάσεις τους και αναμένεται με διαγωνισμό να αναλάβουν μέρος της σύντησης, της καθαριότητας και της φύλαξης εργολάβη. Σύμφωνα με τη σχετική εγκύκλιο, εφόσον υπάρχουν πιο συμφέρουσες προσφορές, βγαίνουν σε διαγωνισμό η σύντηση και η καθαριότητα, απαντά από την πλευρά του ο διοικητής της 6ης Υγειονομικής Περιφέρειας, ο κ. Γιάννης Καρβέλης. Αντιμέτωποι με τον εφιάλτη της απόλυσης βρίσκονται περισσότεροι από 500 εργαζόμενοι στην καθαριότητα, τη σύντηση και τη φύλαξη στα νοσοκομεία του Ρίου, του Αγίου Ανδρέα και στο Καραμανδάνιο, των οποίων οι συμβάσεις λήγουν το αμέσως επόμενο διάστημα. Οι εργαζόμενοι απασχολούνται σε κομβικές θέσεις για τη λειτουργία των τριών μεγάλων ιδρυμάτων έως και 5 χρόνια μέσα από τη συνεχή ανανέωση συμβάσεων αορίστου χρόνου. Υπήρξε και μια μεγάλη ταλαιπωρία και πολλά παιχνίδια που παίζονταν στις πλάτες των αυτών που απασχολούσαν. Είναι γνωστά, έχουμε πει πολλές φορές και σήμερα και η Ποεδίν το λέει ήδη ακόμη μια φορά, ο τρόπος της αμοιβής αυτών των ανθρώπων, η εκμετάλλευση σε όλο της, το μεγαλείο. Έμπαιναν τα χρήματα αυτά που έλεγαν ότι έμπαιναν στον λογαριασμό τους, αλλά από την πίσω πόρτα επέστρεφαν το 50%. Το σενάριο που έχει προκριθεί και ακουμπάει τα τρία μεγάλα νοσοκομεία της Αχαϊκής Πρωτεύουσας είναι αυτό της ανάθεσης των συγκεκριμένων ειδικοτήτων και της κάλυψης των θέσεων που θα μείνουν κενές μέσα από την ανάθεσή τους εργολάβους. Αυτοί με τη σειρά τους εκτιμάται πως θα προσλάβουν το 1 τρίτο των εργαζομένων που θα απολυθούν από τα τρία νοσοκομεία της Πάτρας, αλλά με αποδοχές που θα φτάνουν στο μισό των χρημάτων που ελάμβαναν, καθώς δεν ξεπερνούν 400.000 ευρώ το μήνα. Ωστόσο, τα χρήματα που θα λαμβάνουν για την εργολαβία θα είναι διπλάσια των χρημάτων που κόστιζαν στα τρία νοσοκομεία συμβασιούχοι πριν απολυθούν και τους παραδοθεί το αντικείμενο της σύντησης, της φύλαξης και της καθαριότητας. Σύμφωνα με τη σχετική εγκύκλιο, εφόσον υπάρχουν πιο συμφέρουσες προσφορές, βγαίνουν σε διαγωνισμό η σύντηση και η καθαριότητα. Αν και εφόσον υπάρχει πιο συμφέρουσα πρόταση. Μέχρι τώρα δεν έχει υπάρξει κάποια άλλη εξέλιξη, δεν έχει αλλάξει κάτι.
Όσον αφορά το ενδεχόμενο να γίνουν συμβάσεις αορίστου χρόνου, δεν προβλέπεται από το νομικό καθεστώς της χώρας. Μπορεί ωστόσο να γίνει επέκταση των συμβάσεων. Για εποχές εργασιακού μεσαίωνα στους απασχολούμενους σε δομές της δημόσιας υγείας στην περιοχή, μίλησε στον Max FM με αφορμή το επερχόμενο τσουνάμι των απολύσεων ο ειδικός σύμβουλος της ΠΟΕΔΗΝ και αντιπρόεδρος του Σωματείου Ιπποκράτης, τον Άγιο Ανδρέα, Κώστας Πετρόπουλος. Τέλος, ο κ. Πετρόπουλος ανέφερε πως ήδη έχουν καταγραφεί απίστευτες καταστάσεις σε νοσηλευτικά ιδρύματα στην περιοχή, με αποκορύφωμα την ύπαρξη περιστατικών όπου εταιρείες καθαριότητας στο παρελθόν εμφανίζονταν να αμείβουν με 600.000 ευρώ εργαζόμενους και την επόμενη να τους επιστρέφει ο εργαζόμενος τα μισά χρήματα από το μισθό του. Νέο σοκ υφίστανται τις τελευταίες ημέρες πολλά νοικοκυριά και επιχειρήσεις από τη διαρκή αύξηση των τραπεζικών επιτοκίων. Ο προβληματισμός για τη συνέχεια είναι μεγάλος, καθώς αυτή η τάση δεν φαίνεται να βελτιώνεται, με την οικονομική μέγενη να απειλεί ακόμα και την επιβίωσή τους. Δίναμε 420 και τώρα δίνω 500. Σε αύξηση τις δόσεις ενός στεγαστικού δανείου 100.000 ευρώ από 160 έως και 240 ευρώ το μήνα, ανάλογα με τη διάρκεια του δανείου και το περιθώριο που εφαρμόζει κάθε τράπεζα, έχει οδηγήσει η άνοδος του βασικού επιτοκίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, που έχει συμπαρασύρει στην εκτείναξη τα επιτόκια μέχρι και 2,5% τους τελευταίους 7 μήνες. Είναι δύσκολα πολύ. Έχω δάνειο, ναι. Στεγαστικό. Έχει μηνόμενο, ναι. Είναι πολύ ακριβά. Και όλο τηλέφωνο με παίρνει, να καταλάβεις. Αλλά εντάξει, τα πληρώνω με το ζόρι, αλλά τα πληρώνω, εντάξει. Καταστροφή μέσα για αγρότες, αλλά πάμε για καταστροφή. Είναι δύσκολα. Ό,τι μπορούμε δίνουμε. Εντάξει, είναι κάπως επιβαρυντικό. Έχουν ανέβει. Τώρα, γιατί έχουν ανέβει? Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Δυστυχώς η κυβέρνηση δεν κοιτάει τους χαμηλούς, κοιτάει μόνο να βοηθάει αυτούς που έχουν, που μπορούν άνετα να περάσουν. Πάμε από το κακό στο χειρότερο. Εγώ αυτό έχω καταλάβει και είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Άμα δεν φτιαχτεί η οικονομία, πρέπει να φτιαχτεί η οικονομία για να μπορέσουν όλα να διορθωθούν. Τώρα, οπωσδήποτε αυτοί που είναι χαμηλού εισοδήματος έχουν πρόβλημα. Ένα πρόβλημα που συνδυαστικά με τις ανατιμήσεις παντού μοιάζει να είναι ανυπέρβλητο. Οι αυξήσεις των επιτοκίων άλλωστε συνιστούν σημαντική επιβάρυνση για τους οικογενειακούς προϋπολογισμούς, αλλά και το κόστος των επιχειρήσεων, και με δεδομένο πως όλες οι εκτιμήσεις συγκλίνουν σε νέα άνοδο κατά 50 ακόμη μονάδες βάσης στην επόμενη συνεδρίαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας στις αρχές του Μάρτη. Αυτό θα αποτυπώνεται καθημερινά. Στα επιτόκια συμπαρασύρονται σε διαδοχικές αυξήσεις και τους επόμενους μήνες, με τους καταναλωτές να ζητούν τα αυτονόητα. Όσο μπορέσουμε να τα κατεβάσουμε κανονικά. Έτσι πρέπει. Αυτοί οι βουλευτές να βάλουν κάτω το μυαλό τους και να σκεφτούν όχι μόνο το δικό τους το καλό και του ελληνικού λαού. Δεν ξέρω, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Και έρχονται ακόμα χειρότερα. Ειδικά με τις τράπεζες είναι... δεν υπάρχει δηλαδή μέση λύση. Βάλουμε το κακό στο χειρότερο. Άμα βελτιωθούν τα οικονομικά στοιχεία της πολιτείας, θα βελτιωθούν όλα τα οικονομικά στοιχεία και των πολιτών και θα σταματήσει αυτό το πράγμα. Γιατί άμα δεν πληρώνει ο άλλος τις δόσεις, τις φορτώνονται αυτοί οι καλοπληρωτές. Και επισήμως πλέον ο Πύργος είναι η 17η πόλη της Ελλάδος στην οποία θα υλοποιηθεί το αναπτυξιακό πρόγραμμα των Special Olympics, μετά και την υπογραφή της συμφωνίας συνεργασίας ανάμεσα στο Δήμαρχο Πύργου Τάκη Αντωνακόπουλο και τον Πρόεδρο των Special Olympics Ελλάς, Διονύσιο Κοδέλα. Ο Πύργος γίνεται η 17η πόλη της Ελλάδας στην οποία θα υλοποιηθεί το αναπτυξιακό πρόγραμμα των Special Olympics Ελλάς, το οποίο επισφραγίστηκε με την υπογραφή συμφωνίας μεταξύ του Προέδρου των Special Olympics και του Δημάρχου. Αυτό είναι τριετές και προβλέπει την έναρξη προμηθευτικών προγραμμάτων σε 21 πόλεις σε όλη την Ελλάδα και σε νησιά και στην υπηρετική Ελλάδα. Ήδη, ακούσατε, σήμερα είναι η 17η πόλη. Η πρώτη δράση που κάναμε ήταν μαζί με την ειδική εταιρεία του Δήμου και την ΣΕΠ από επιστήμονες που αποτελούμε και ιδρύσαμε ένα κέντρο δημιουργικής απασχόλησης ατόμων αναπηρία. Όπου αξιοποιώντας το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, τα προγράμματα ευρωπαϊκά, πάνω από 50 συμπολίτες μας αυτή την ώρα δέχονται υπηρεσίες υψηλού επίπεδου, ψυχολογικής υποστήριξης, σωματικής αποκατάστασης μιας σωματικής στοιχειώδους δυνατότητας, και γενικώς παρέχοντας όλες τις υπηρεσίες που προβλέπει το καταστατικό.
Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στο Λάτσιο Δημοτικό Μέγαρο Πύργου και παρουσία εκπροσώπων από τον χώρο της εκπαίδευσης και του αθλητισμού. Από κυβερνητική άποψη, είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι έγινε τα τελευταία χρόνια, ιδρύθηκε ένα Υφυπουργείο Ψυχικής Υγείας, το οποίο κάνει συγκεκριμένη δουλειά και εδώ στο Πύργο έχει αναλάβει μία πρωτοβουλία μετά και από εισήγηση δική μας και των βουλευτών να φτιαχτεί ένα κέντρο ψυχικής υγείας για παιδιά και νέους. Το πρόγραμμα υλοποιείται με την υποστήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και θα παρέχει εντελώς δωρεάν στα άτομα με νοητική αναπηρία ευκαιρίες προπόνησης στα αθλήματα της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης και του Στίβου, αλλά και δυνατότητες συμμετοχής σε αγώνες και αθλητικές δράσεις στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Η οργάνωση των Special Olympics σας διαβεβαιώ ότι θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να στηρίξουμε την προσπάθεια αυτή στην πόλη μας. Ήθελα να σας πω ότι τα τόσα χρόνια που υπηρετώ στο ΑΕΚ Φίλου συμμετέχουμε κάθε φορά που γίνονται αγώνες στο Special Olympics και πραγματικά έχω να πω ότι είμαι έτσι πολύ συγκινημένη, διότι όλοι οι συντελεστές των Special Olympics μας έχουν αγκαλιάσει με πάρα πάρα πολύ αγάπη. Μαζί και με τη βοήθεια εδώ πέρα των συλλόγων των είναι να βρούμε τους κατάλληλους προπονητές οι οποίοι να προπονούν τις δύο ώρες, εγώ κάθε τρεις ημέρες τους αρχές μας στάδουμε, τι αθλήματα θα επιλέξουμε, αναλόγως και με το τι προσφέρει ο Δήμος, οπότε θα προχωρήσουμε. Κύριος στόχος του προγράμματος είναι η βελτίωση της ποιότητας ζωής των ατόμων με αναπηρία, η ανάπτυξη και η ενίσχυση των δεξιοτήτων τους, καθώς και η στήριξη των οικογενειών τους. Δείξουμε ότι μπορούμε να προσφέρουμε μια διαφορετική ζωή στα άτομα με αναπηρία. Μια ζωή η οποία θα είναι γεμάτη αθλητισμό, θα είναι γεμάτη χαρά, θα είναι γεμάτη ένταξη στην κοινωνία, θα είναι μια ζωή η οποία δεν θα αλλάξει τη ζωή μόνο του ατόμου με αναπηρία, θα αλλάξει τη ζωή και την οικογένειά της. Ευχές για λιγότερα συμβάντα, μικρότερες καταστροφές, αλλά πάνω απ' όλα υγεία και ένα μεγάλο ευχαριστώ για την αυτοθυσία που επιδεικνύουν. Αντίλαξαν κατά την κοπή της πίτας τους οι υπάλληλοι του πυροσβεστικού σώματος στον ΟΜΟ, οι οποίοι τα καλοκαίρια υπερβαίνουν αυτόν στα πεδία της κατάσβεσης. Την εκδήλωση τίμησαν με την παρουσία τους δεκάδες εκπρόσωποι αρχών και φορέων της Ηλίας. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Λιγότερα συμβάντα, μικρότερες καταστροφές, αλλά πάνω απ' όλα υγεία σε όλους τους υπαλλήλους του πυροσβεστικού σώματος ήταν οι ευχές όσων έδωσαν το παρόν στην κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας της Ένωσης Υπαλλήλων Πυροσβεστικού Σώματος Ηλίας που πραγματοποιήθηκε την περασμένη Παρασκευή στην υπηρεσία της πυροσβεστικής πύργου με παρουσία αρκετών φορέων και πολιτών. Την πίτα ευλόγησε ο Μητροπολίτης Ηλίας και Ολένης, κύριος Αθανάσιος, ο οποίος εγκομίασε το έργο των πυροσβεστών για ακόμη μία φορά, ενώ επισήμανε πως η Μητρόπολη θα συνεχίσει να ενισχύει τις προσπάθειές τους και να βοηθάει όπου τη ζητηθεί. Οπότε λοιπόν να είστε όλοι υγιείς και η πίτα αυτή να είναι πράγματι μια πίτα που θα δώσει ό,τι καλύτερο επιτύπη καθένα. Έχουμε λοιπόν σε όλους σας, αφού είναι περίοδος του Χρήστον Δήμαρχη και βουλευτές μου, να έχουμε καλές προαγωγές σε όλους. Για να μείνουν εδώ, γιατί είστε καλοί άνθρωποι, γιατί πράγματι γνωρίζετε τον τόπο και έχετε δώσει καλά, θα έλεγα, δείγματα και καλές εξετάσεις σε όλη αυτή τη δραστηριότητα. Έχουμε ο Θεός πάντα μαζί μας και έχω ό,τι καλύτερο. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος της Ένωσης, Σωτήρης Παπαϊλιού, χαρακτήρισε ως τιμή την παρουσία όλων των φορέων στην εκδήλωση, εστιάζοντας τη βοήθεια που λαμβάνουν οι υπηρεσίες. Ενώ πρόσθεσε πως ο σχεδιασμός και οι συνέργειες, καθώς και ο συντονισμός όλων των εμπλεκόμενων φορέων, είναι στοιχεία σημαντικά που, αν μη τι άλλο, οδηγούν σε θετικά αποτελέσματα. Καλή δύναμη, εύχομαι σε όλους να έχετε ευτυχία και χαρά με τις οικογένειές σας. Καλή χρονιά να έχουμε. Σας ευχαριστούμε όλους θερμά για την παρουσία σας εδώ και την τιμή που μας κάνετε. Εδώ να κάνουμε ό,τι μπορούμε, να συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο να συνεργαζόμαστε έτσι ώστε να μην ξαναζήσουμε εδώ στην Ηλία τέτοιες καταστάσεις όπως αυτές που ζήσαμε παλιότερα. Και θέλω να πω για ακόμα μια φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ. Χρόνια πολλά, με ασφάλεια σε όλους. Να έχουμε όλοι μαζί μια καλή χρονιά, με υγεία,
αγάπη, αλληλεγγύη και ευτυχία και βεβαίως να δείχνετε τη δύναμη και το σθένος που έχετε έμπρακτα στην διάσωση ζωών και περιουσίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, να έχουμε μια ήρεμη, όσο το δυνατόν καλύτερη περίοδο μπροστά μας, ετοιμαζόμαστε, με την υπηρεσία του πύργου είμαστε σε άριστη, θα έλεγα, συνεργασία. Ένας είναι ο σκοπός, να προστατεύσουμε όπως η Εκκλησία μας πνευματικά και εμείς υλικά και σωματικά, έτσι, τον άνθρωπό μας και την περιουσία του. Σας ευχαριστώ ειλικρινά, είναι μεγάλη τιμή για μας που είστε σήμερα όλοι εδώ για να γιορτάσουμε, να ευχηθούμε καλή χρονιά, με υγεία, με λιγότερα συμβάντα και να είστε σίγουροι ότι εμείς θα είμαστε εκεί. Θα δώσουμε τη μάχη όπως αρμόζει στον Έλληνα πυροσβέστη. Θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι, να ευχηθώ σε όλους ατομική και προσωπική και οικογενειακή ευτυχία, χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Και λίγο πριν ολοκληρώσουμε το δελτίο μας, να περάσουμε να δούμε ειδήσεις από τον κόσμο με τη βοήθεια της ελληνικής υπηρεσίας στο Euronews. Συγγνώμη, λάθος είναι μετεωρολογικός καταγραφέας δεδομένων. Ήταν ακούσια είσοδος στον Αμερικανικό εναέριο χώρο. Η Κίνα, μέσω ανακοίνωσης στον ιστότοπο του Υπουργείου Εξωτερικών της, επιχειρεί να βάλει τέλος στο κατασκοπευτικό θρίλερ με το αερόστατο που πετά σε μεγάλα υψόμετρα και βρέθηκε από την κινέζικη ενδοχώρα στην αμερικανική ενδοχώρα. Κατά τον ισχυρισμό του Πεκίνου, δεν πρόκειται για στρατιωτικό εξοπλισμό, αλλά για πολιτικό και πιο συγκεκριμένα για αερόστατο που κυρίως χρησιμοποιείται για τη μέτρηση δεδομένων στην επιστήμη της μετεωρολογίας. Το αερόστατο πρωτοεντοπίστηκε στην Αλάσκα πάνω από τον Καναδά δηλαδή, πέρασε και τον Καναδά και έφτασε μέχρι το Billings στη Μοντάνα. Βρέθηκε δηλαδή περί τα 10.000 χιλιόμετρα μακριά από την Κίνα. Το Πεκίνο αναφέρει ότι γι' αυτό το λάθος συνέβαλαν αρκετοί παράγοντες, μεταξύ των οποίων η ισχυρή άνεμη και το ελαττωματικό σύστημα πλοήγησης. Οι λίγοι εναπομείναντες κάτοικοι του Μπαχμούτ παλεύουν να επιβιώσουν εν μέσω πολέμου. Οι γραμμές του μετόπου δεν έχουν μετακινηθεί πολύ τις τελευταίες εβδομάδες. Το Κίεβο ελπίζει ότι ο νέος στρατιωτικός εξοπλισμός που υποσχέθηκε το Δυτικό Μπλοκ θα ανατρέψει την ισορροπία υπέρ του. Στο μέτωπο της Χερσόνας, Ουκρανοί στρατιώτες εκπαιδεύονται ενώ αναζητούν τρόπο να διασχίσουν τον ποταμό Δνίπερο χωρίς να υποστούν υπερβολικές απώλειες. Ο νεοεκλεγής πρόεδρος της Τσεχίας, πρώην στρατηγός του ΝΑΤΟ, ζήτησε περισσότερες προσπάθειες για βοήθεια στην Ουκρανία. Στη συζήτηση έχουν μπει τώρα και τα μαχητικά αεροσκάφη. Στην οπισθοφυλακή, το Κίεβο επιχειρεί να καθαρίσει από τη διαφθορά ορισμένες υπηρεσίες που διαχειρίζονται τον πόλεμο και τη βοήθεια στα θύματα. Στην Οδυσσό, αρκετοί αξιωματούχοι συνελήφθησαν για εξαπάτηση που κόστησε στο κράτος σχεδόν 175.000 ευρώ. Με μποϊκοτάζ των Ολυμπιακών Αγώνων του Παρισιού το καλοκαίρι του 2024 απειλούν περίπου 40 χώρες αν η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή επιτρέψει σε αθλητές από την Ρωσία και την Λευκορωσία να λάβουν μέρος στην διοργάνωση. Μόλις μία εβδομάδα πριν η ΔΟΕ ανακοίνωσε ότι θα διερευνήσει το ενδεχόμενο να επιτρέψει σε Ρώσους και Λευκορώσους αθλητές να αγωνιστούν στο Παρίσι, υπό την προϋπόθεση ότι δεν έχουν στηρίξει τον πόλεμο και ότι δεν θα εκπροσωπήσουν την πατρίδα τους αλλά θα αγωνιστούν υπό ουδέτερη σημαία. Οι σχετικές ανακοινώσεις από τον Τόμας Μπαχ έγιναν αντικείμενο έντονης αντίδρασης του Βολοντίμιρ Ζελένσκι. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας απείλησε με μποϊκοτάζ της χώρας του αν επιτραπεί κάτι τέτοιο. Πέθανε σε ηλικία 88 ετών ο διάσημος σχεδιαστής μόδας και δημιουργός αρωμάτων Πάκο Ραμπάν. Άφησε την τελευταία του πνοή την Παρασκευή στο σπίτι του στο Πορτσάλ της Γαλλίας. Ο θάνατός του επιβεβαιώθηκε από τον ισπανικό όμιλο Πουίγ, τη μητρική εταιρεία του οίκου μόδας και της επιχείρησης αρωμάτων Πάκο Ραμπάν. Το πραγματικό του όνομα ήταν Φραντσίσκο Ραμπανέτα Κουέρβο. Γεννήθηκε το Φεβρουάριο του 1934 στην πόλη Πασάγε στη Βόρεια Ισπανία. Απέκτησε παγκόσμια φήμη για τα κεντρικά του σχέδια τη δεκαετία του 60. Μετά την απόσυρσή του το 1999, έφυγε από τα φώτα της δημοσιότητας. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό αναλυτικό δελτίο ειδήσεων από την Ολυμπιακή Ραδιοφωνία Τηλεόραση. Επόμενη προγραμματισμένη ενημέρωση από το σταθμό μας λίγο μετά τα μεσάνυχτα με την Κατερίνα Πολυδόρου. Από όλους εμάς τίποτα άλλο παρά πολλές ευχές για ένα όμορφο βράδυ. Καλή σας νύχτα.